τη διάρκεια των βυζαντινών χρόνων, αν μπορούσαμε να επιστρέψουμε. Γιατί ήταν δύο διατροφικά είδη τα οποία δεν τα γνώριζαν τότε και επομένως δεν χρησιμοποιούνταν. Τα υπόλοιπα λαχανικά ήταν σχεδόν όλα γνωστά. Το λάδι ήταν ένα από τα βασικότερα και οι ιδέες, τα βασικότερα διατροφικά τους είδη. Ευνοούσε γενικά το κλίμα μεγάλες περιοχές της αυτοκρατορίας για να μπορούσαν να παράξουν ποσότητες ελαιολάδου, ενώ τις ίδιες τις ελιές τις επεξεργάζονταν με τρόπους που και σήμερα κάνουμε, πλαστές, δηλαδή κατώτερης ποιότητας ήταν το σβεστότυρο, που θα πρέπει να είναι κάποιο τύπου άλυμα από τα υπολείμματα των τυριών. Το κρασί ήταν παρόν σε κάθε γεύμα των βυζέλη. Το κιδωνόπαστο, τα κολύριαν, μην ανησυχείτε, ο πλακούς είναι η πίτα. Σήμερα λοιπόν το έντεσμα που τιμάτε είναι στην πραγματικότητα ένα λεπτό φύλλο